Κυριακή 20 του Μάρτη. Φτάσαμε στο Τσεπέλοδο. Παραδοσιακός οικισμός και φτάνουμε στο αρχοντικό. Αρχοντικό 1787. Δεύτερη ανακαίνιση. Φτάνουμε στην είσοδο του αρχοντικού και προχωράμε για την αυλή. Η αυλή μας με τα πρώτα λουλουδάκια. Μάρτης βλέπετε. Εδώ είναι η αυλή που θα ψήσουμε και τον ομπελία, το Πάσχα. Εδώ είναι το χαγιάτι, σκεπαστό, παίρνουν τα πρωινά και μπαίνουμε στο ισόγειο, στο καθιστικό που οι επισκέπτες παίρνουν τα πρωινά. Ήδη πάνω στο τραπέζι υπάρχουν τα πρωινά. Κουλουράκια με πορτοκάλι, μαρμελάδα φρούτα του δάσους, μαρμελάδα ακτινίδιο, μαρμελάδα λεμόνι και μέλι ντόπιο δικό μας. Κουραβιέδες νηστίσιμοι, καρυδόπιτα νηστίσιμοι, ραβανί, κουλουράκια κονιάκ, τσουρέκια νηστίσιμα και μη. Εδώ θα απολαύσετε επιτραπέζια παιχνίδια, θα ακούσετε τη μουσική σας και θα φάτε. Τα πάντα χειροποίητα. Βγαίνουμε από το καθιστικό και ανεβαίνουμε στον ξενώνα. Η αρχοντιά παντρεύεται τη φιλοξενία στο Τσεπέλοδο. Ανεβαίνουμε τις σκάλες και φτάνουμε στο πρώτο καθιστικό. Εδώ είναι το πρώτο καθιστικό του ξενώνα και γύρω γύρω υπάρχουν 5 δωμάτια. Εδώ στο τραπέζι υπάρχουν τα βιβλία εντυπώσεων από πελάτες που γίναμε φίλοι. Εδώ οι καναπέδες και εδώ τα γλυκά μας. Γλυκά και λικέρ. Λικέρ κράνη, γλυκό νεραζολέμονο, γλυκό μανταρίνι, γλυκό πορτοκάλι, γλυκό περγαμόντο, γλυκό κίτρο, γλυκό μήλο φυρίκι, μαρμελάδα λεμόνι, γλυκό πορτοκάλι, γλυκό καρυδάκι, ζελέ σκιδονιό, καρυδάκι, νεροτζολέμονο και το αρχοντικό μας σε εξώφυλλο περιοδικό. Εδώ μπορείτε να βρείτε τα επιτραπέζια παιχνίδια, τα βιβλία μας, να διαβάσετε για την περιοχή, για τα γεφύρια, για όλα. Αρχίζουμε να μπαίνουμε στα δωμάτια. Εδώ υπάρχει το διαμέρισμα των δωματίων νούμερο 1 και νούμερο 2. Εδώ είναι το καθιστικό. Με την τηλεόρασή του και τη θέα απέναντι. Στα βουνά. Και στην αυλή μας.
Εδώ θα χαλαρώσετε και μετά θα πάτε για ύπνο στα δωμάτια σας. Δωμάτιο νούμερο 1. Ίσως η λήψη να μην είναι τόσο καλή γιατί έχει ήλιο έξω. Έχει 2 διπλά κρεβάτια και το τζάκι στη μέση. Τα σεντόνια μας παραδοσιακά. Όπως παραδοσιακό και το κέρασμα στο μαξιλάρι. Αυτό είναι το δωμάτιο νούμερο 1. Πάμε στο δωμάτιο νούμερο 2. Το δωμάτιο νούμερο 2, αν και έχει επισκέπτες, μας αφήσανε και μπήκαμε. Να κάνουμε μάλλον μια λήψη του δωματίου. Και εδώ επίσης υπάρχουν 2 διπλά κρεβάτια με το τζάκι στη μέση. Τα βιβλία για ενημέρωση των επισκεπτών. Και από εδώ βλέπουμε τα μπάνια. Μπάνια απλά, χωρίς τζακούζι, σάουνες κλπ. Απλά όπως είναι και το πνεύμα του ξενώνα. Φεύγουμε από τα δωμάτια νούμερο 1 και νούμερο 2 και πάμε στο νούμερο 3. Το δωμάτιο νούμερο 3 έχει 2 ημίδιπλα κρεβάτια. Με τα παραδοσιακά πάντα και ντυμένα σεντόνια και μαξιλάρια και το παραδοσιακό κέρασμα στο μαξιλάρι. Αυτό είναι το δωμάτιο νούμερο 3 και αυτό το μπάνιο. Είπαμε μπάνια απλά. Όπως απλοί είμαστε κι εμείς. Πάμε για το νούμερο 4, το δωμάτιο νούμερο 4. Κρεβάτι διπλό. Με σεντόνια πανέμορφα και το κέρασμα πάνω στα σεντόνια. Το μπάνιο επίσης, στο ίδιο στυλ όλα τα μπάνια. Και το δωμάτιο νούμερο 5. Το πιο μικρό δωμάτιο, αλλά ίσως κατά τη γνώμη μου μάλλον, το πιο αγαπημένο. Ζεστό, όμορφο, με υπέροχη θέα στο βουνό. Το μόνο μείον είναι ότι έχει 2 μονά κρεβάτια, τα οποία ενώνονται βέβαια. Αυτός είναι ο ξενώνας μας με λίγα λόγια. Έχουμε κρατήσει την παλιά αρχιτεκτονική, έχουμε κάνει τα παράθυρα ακριβώς όπως είναι, στο καθιστικό.
Και εδώ είναι οι πρώτοι ιδιοκτήτες. Οι πιο πλούσιοι στο Ζαγόρι. Από εκεί το αγόρασε ο πατέρας μου και κάναμε αυτόν τον Ξενώνα. Αυτά τα λίγα λόγια για τον Ξενώνα. Ό,τι θα φάτε εδώ, όλα είναι χειροποίητα και εμείς είμαστε απλοί άνθρωποι, όσο απλός είναι και ο Ξενώνας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μέρη Τσαβαλιά.